παίρνουμε πορτοκάλια και τα πλένουμε με καθαρό νερό. Μετά τα ξύνουμε και το ξύσμα αυτό το βάζουμε σε ένα γυάλινο βάζο μαζί με κονιάκ λευκό, να μην έχει μέσα καραμέλα για να μην μας χαλάσει το χρώμα, και τα αφήνουμε στον ήλιο τουλάχιστον 40 μέρες. Μετά θα βάλουμε σιρόπι από το γλυκό του πορτοκάλι που κάνουμε με τον παραδοσιακό τρόπο και κονιάκ τόσο όσο η εμπειρία μας έχει δείξει να φτιάξουμε το λικέρ πορτοκάλι.